Λοιπόν, μάγκες, είμαι στα τελειώματα του άλμπουμ. 7/7 μου save the date. Το AI track θα βγει που μου το ζητήσατε όλοι. Απλά έχετε το νου σας, γιατί πριν βγει το άλμπουμ μου, οι άλλοι θα αρχίσουν να κάνουν κλονιλίκια για να τραβήξουν την προσοχή. Κάντε φόγους ότι βγαίνει το άλμπουμ μου. Είναι πάρα πολύ δυνατή δουλειά. Είναι η πιο δυνατή δουλειά που έχω κάνει στην καριέρα μου μέχρι στιγμής. Δεν θα το μετανιώσετε, είναι non-stop επιτυχίες. Επίσης, όλο το Συνέσιον δώστε πόνο με το που βγει στα TikTok και σε όλα αυτά. Όπως σας έχω ξαναπεί, η δουλειά μου είναι να τηρήσω την υπόσχεσή μου και να κάνω το καλύτερο album ever που σας έχω υποσχεθεί εδώ και πολλά χρόνια ότι θα το κάνω. Έτσι, η ώρα ήρθε. Αυτή είναι η υπόσχεση που μπορώ να τηρήσω εγώ. Η δουλειά σας είναι να προμοτάρετε το album, γιατί δεν έχουμε πίσω εταιρείες. Βασικά, όλα αυτά που κανονικά θα πρέπει να έχουμε πίσω, τα έχουμε εναντίον μας και να μας σαμποτάρουν, εντάξει. Και επίσης θέλω να σας κάνω εδώ πέρα ένα breakdown πώς λειτουργεί το Spotify, για να ξέρουν όλο το Synation. Όταν ένας artist μπαίνει σε μια εταιρεία, αυτό σημαίνει ότι πια το κομμάτι του για να ανέβει το δίνει στην εταιρεία, δεν το έχει πια αυτός. Οπότε η εταιρεία τι κάνει, η εταιρεία προωθεί αυτό το κομμάτι και αναλόγως τον καλλιτέχνη το προωθεί και περισσότερο, γιατί την εταιρεία τη συμφέρει να πάει νούμερο 1 το track, γιατί τα βγάζει όλα τα φράγκα αυτή. Ο καλλιτέχνης παίρνει ό,τι ποσοστά του πει, δηλαδή η εταιρεία, ας πούμε, ένα track μπορεί να έχει βγάλει 500.000 ευρώ και η εταιρεία του πει 5.000 έβγαλες, αγόρι μου πάρτα, γιατί ο καλλιτέχνης δεν μπορεί να ξέρει πόσα λεφτά έχει βγάλει το κομμάτι του, πρέπει απλά να εμπιστευτεί την εταιρεία. Οι τέχνες δυστυχώς δεν είναι businessman, είναι απλά καλλιτέχνες και δεν ξέρουν πώς λειτουργεί η business, οπότε δίνουν τα πάντα στην εταιρεία για να μπορούν να είναι νούμερο 1 και να μπορούν να φλεξάρουν σε εσάς ότι το κομμάτι μας είναι νούμερο 1, κοιτάξτε μας το νούμερο στα trends, κοιτάξτε μας το νούμερο στο Spotify. Οπότε είναι focused αυτοί στο rap game να φλεξάρουν σε εσάς και να φαίνονται ότι είναι γαμάτοι στα social media τους, και αυτό η εταιρεία το ξέρει πολύ καλά και τους εκμεταλλεύεται σαν τραχανόπλαγιάδες. Φανταστείτε έναν κόσμο που με έχετε βγάλει ψεύτη, τρελό, βλάκα, χαζό και όλα τα πράγματα, τελικά να είστε εσείς όλα αυτά και επί 10 κιόλας, και εγώ να είμαι πιο normal εδώ πέρα και όλοι οι άλλοι να είναι τρυπαρισμένοι. Δυστυχώς αυτός είναι ο πραγματικός κόσμος. Καλώς ήρθατε στην πραγματικότητα. Synation for life.